Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έχω μαζί μου τον αγαπητό Ορέστη Μίαρη, γιατρό στη Minderma Clinic. Γιατρέ, φοβόμαστε να γεράσουμε? Γεια σου, Νίκο. Φοβόμαστε να γεράσουμε. Η αλήθεια είναι πως υπάρχει αυτό. Υπάρχει φόβος για το γύρας. Νομίζω πως έρχεται, θα ακουστεί λίγο μακάβριο, αλλά έρχεται πρώτα απ' όλα από το φόβο για το θάνατο, που είναι ένας φόβος που υπάρχει στην ανθρωπότητα. Κάποιοι ανθρωπολόγοι λένε 100.000 χρόνια από τον Homo sapiens. Οπότε φοβόμαστε να γεράσουμε γιατί το γύρας είναι ένα μέσο που μας οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στον θάνατο. Αν το δούμε από την σκοπιά της αισθητικής ιατρικής, δεν φοβόμαστε τόσο το γύρας. Φοβόμαστε όμως την αλλαγή. Φοβόμαστε το να χάσουμε την ταυτότητά μας. Φοβόμαστε το ότι δεν φαινόμαστε όπως είμαστε ή ότι δεν είμαστε αρεστοί στους γύρω μας, καθώς υπάρχει και ο ηλικιακός ρατσισμός. Οπότε, ναι, φοβόμαστε να γεράσουμε και κάνουμε τα πάντα γι' αυτό. Ποιοι φοβούνται, θεωρείς, περισσότερο? Εννοείς άντρες, γυναίκες? Εννοώ και από τους άντρες και από τις γυναίκες. Υποθέτω, ας πούμε, εγώ με το μυαλό μου ότι οι πιο όμορφοι από εμάς, οι πιο εμφανίσιμοι, ας το πούμε έτσι, είναι αυτοί οι οποίοι έχουν και τα περισσότερα να χάσουν με την πάροδο των χρόνων. Τι βλέπεις εσύ στην πρακτική σου? Ναι. Υπάρχει πιο έντονο αυτός ο φόβος, αυτό το άγχος, για παράδειγμα, στις πιο όμορφες γυναίκες, στους πιο ωραίους άντρες? Λοιπόν, είναι εντυπωσιακό. Έρχονται συχνά άνθρωποι στο ιατρείο και είναι πολύ όμορφοι. Έχουν απίστευτα όμορφα χαρακτηριστικά και είναι γύρω στα 35-40 maximum. Και έχουν δει μια πρώτη ρητίδα ή έχουν δει πως τα μάτια τους φαίνονται λίγο πιο κουρασμένα και έρχονται φρικαρισμένοι. Αυτό συμβαίνει πιο έντονα στους πολύ όμορφους ανθρώπους. Θεωρώ γιατί έχουν μάθει να ζουν με αυτό τους το προτέρημα. Είναι σημαντικό για αυτούς. Και όταν αρχίζει και χάνεται ή αλλάζει, χάνουν τη γη κάτω από τα πόδια τους. Οπότε ναι, πολύ όμορφες γυναίκες έρχονται πολύ νωρίς στο ιατρείο μας για να ζητήσουν βοήθεια για κάτι που μπορεί στα μάτια μας να μοιάζει μηδαμινό, αλλά για αυτούς είναι πολύ σημαντικό. Οφείλεις να τους εξηγήσεις πως δεν έχουν χάσει την ομορφιά τους, πως αντικειμενικά δεν αλλάζει κάτι που έχουν μια ρητίδα και είναι φυσιολογικό να έχουν. Αλλά σίγουρα δεν μπορείς μέσα σε μισή ώρα ή μία ώρα να τους αλλάξεις την κοσμοθεωρία τους ή τον τρόπο με τον οποίο έχουν μάθει να ζουν, οπότε θα τους βοηθήσεις. Όπως θα βοηθούσες και όλους τους άλλους ανθρώπους που έρχονται να ζητήσουν βοήθεια από έναν γιατρό αισθητικής ιατρικής. Είτε είναι δερματολόγος, είτε πλαστικός χειρουργός. Σε άλλες χώρες γιατρός αισθητικής ιατρικής και πάει λέγοντας. Οπότε αυτοί είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια αλφα standards όσον αφορά την ομορφιά τους, τα οποία είναι ίσως πολύ υψηλά, γιατί και έχουν συνηθίσει να υπάρχουν στη δεκαετία 20 με 30, να είναι πολύ όμορφοι, πολύ εμφανίσιμοι, αψεγάδιαστοι, και ξαφνικά έτσι με τις παραμικρές τους ατέλειες που για κάποιον άλλον, για παράδειγμα, ίσως μια πιο μέση εμφάνισης, να μην κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση, συνηθισμένο στα πιο απλά standards, να μην πονάει τόσο, αλλά για αυτούς συγκεκριμένους να είναι έτσι πολύ painful. Αυτά τα άτομα, θεωρείς, έχουν περισσότερα advantages στη ζωή τους λόγω αυτής της εμφάνισης? Οπότε, πέρα από το κομμάτι το εμφανισιακό, δηλαδή, νιώθουν πως χάνουν λίγο αυτή την ισχύ που τους δίνει αυτή η εξωτερική εμφάνιση? Μπορεί να έχεις ακούσει για αυτό που κάποιοι λένε pretty privilege. Είναι το προνόμιο του να είσαι όμορφος. Βασικά τα προνόμια των όμορφων ανθρώπων. Οπότε ναι, υπάρχουν πολλές επιστημονικές έρευνες οι οποίες μελετάνε το αν ένας υποκειμενικά έστω ελκυστικός άνθρωπος θα αμοιφθεί περισσότερο στη δουλειά του, θα θεωρηθεί ικανότερος στη δουλειά του, θα θεωρηθεί εξυπνότερος. Και τα συμπεράσματα είναι πως όντως οι άνθρωποι οι οποίοι θεωρούνται
πιο όμορφοι και πιο ελκυστικοί, αυτομάτως φαίνεται να έχουν υψηλότερους μισθούς, κατά μέσο όρο, έτσι, και να θεωρούνται χωρίς κάποια άλλη ένδειξη ότι έχουν κι άλλα traits, ότι έχουν δηλαδή και παραπάνω ευφυΐα από τον μέσο όρο μαζί με την ομορφιά τους, ή ότι είναι πιο ικανοί. Ακόμα μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι και πιο πλούσιοι ή ότι είναι πιο ευκατάστατοι γενικότερα, απλά επειδή είναι όμορφοι. Είναι εντυπωσιακό αυτό και είναι δύσκολο, αν όντως σου συμβαίνει, γιατί υπάρχει αυτό, το pretty privilege, είναι δύσκολο να αρχίσεις να το χάνεις. Αρχίζεις να λειτουργείς χωρίς αυτό. Ναι. Ας το πούμε έτσι. Είναι λίγο δύσκολο. Υπάρχει flip side σε αυτό το κομμάτι. Θεωρώ, ας πούμε, πως γυναίκες, πάρα πολύ όμορφες γυναίκες, μπορεί να τους ανοίγονται κάποιοι δρόμοι λόγω αυτής της εμφάνισης, αλλά ίσως από την άλλη μπορεί να πέσουν θύματα, ίσως το έχεις ονομάσει σε κάποια φάση σεξουαλικοποίησης. Μπορεί να θεωρηθεί ότι από κάποιους ανθρώπους στην κοινωνία μας ότι έχει αυτή η γυναίκα ή αυτός ο άντρας κερδίσει τα όσα έχει γύρω του, όχι επειδή τα αξίζει, και να θεωρηθεί ότι μόνο η ομορφιά είναι αυτή που τον έφερε εκεί πέρα και εν πάση περιπτώσει να κριθεί. Στην πιο ακραία περίπτωση, όπου έχουμε σεξουαλικοποίηση της ομορφιάς, μπορεί να μην σε παίρνουν στα σοβαρά. Μπορεί να σε θεωρούν απλά γλάστρα ή απλά να είσαι ένα όμορφο αντικείμενο μέσα στο χώρο και τίποτα άλλο. Αυτό είναι δύσκολο. Δηλαδή είναι η σκοτεινή πλευρά του pretty privilege. Το έχουμε δει και με ανθρώπους της showbiz αυτό. Δηλαδή το έχουμε δει με καλλιτέχνες οι οποίοι ξεκίνησαν την καριέρα τους σε πολύ νεαρή ηλικία. Στην δικιά μας τη γενιά ήταν τότε ο Justin Bieber, όπου τον καλούσαν σε εκπομπές τηλεοπτικές και ρωτούσαν ένα 14χρονο παιδί αν είναι σε σχέση, αν έχει κάποια κοπέλα, ή ας πούμε του λέγανε πόσο όμορφος είναι και πόσο θα θέλανε να κάνουν παρέα μαζί του. Υπήρχαν ντράβαλα γύρω από αυτό. Καλά, αυτό συγκεκριμένο δεν είναι απαραίτητα κακό, σωστά, ας πούμε, το να επενείς κάποιον για την εμφάνισή του ή για την... Ναι, για την εμφάνισή του, right? Όχι όμως όταν σεξουαλικοποιείς την ομορφιά ενός εφήβου. Αντίστοιχα και με την Britney Spears τα ίδια. Που ήταν ένα ανήλικο παιδί όταν ξεκίνησε την καριέρα της και υπήρχε και χτίστηκε γύρω της αυτό το σεξουαλικοποιημένο μοντέλο της μαθήτριας του λυκείου και του κολεγίου, που είναι κάτι άσχημο και είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι επιβαρύνει την ψυχοσύνθεση ενός εφήβου. Το πήγαμε όμως πολύ μακριά το θέμα. Όχι, ξέρεις, πέφτει κάτω από το ίδιο φάσμα. Δηλαδή σε αυτό το κομμάτι, το pretty privilege. Σίγουρα. Ότι σου ανοίγει μεν πόρτες, αλλά υπάρχει και ένα flip side σε αυτό το οποίο πολλές φορές δεν το βλέπουμε. Και ίσως αυτό το πιο σημαντικό το οποίο ανέφερες είναι ότι ό,τι κατάφερες, ας πούμε, τα κατάφερες λόγω της ομορφιάς σου. Και πολλές φορές παραβλέπεις άλλα πολύ σημαντικά skills τα οποία έχουν καταφέρει να φτάσουν μια γυναίκα ή έναν άντρα στη θέση που βρίσκεται πέρα από το κομμάτι της εμφάνισης. Ηλικιακός ρατσισμός υπάρχει, θεωρείς, για πιο μεγάλα άτομα? Σίγουρα υπάρχει ηλικιακός ρατσισμός. Υπάρχει ηλικιακός ρατσισμός πρώτα απ' όλα στον εργασιακό χώρο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο ένας άνθρωπος μετά τα 50 να βρει μια καινούρια δουλειά. Συνήθως, έτσι, θεωρείται ότι έχει χάσει την αποτελεσματικότητά του. Απλά και μόνο επειδή μοιάζει μεγαλύτερος. Όχι επειδή έχει κριθεί αντικειμενικά για αυτό. Αυτό είναι το σημαντικό.
στο κομμάτι της εργασίας, ότι μπορεί απλά να κριθείς επειδή μοιάζεις μεγαλύτερος. Δηλαδή, δεν φαίνεσαι αρκετά νέος, άρα αυτομάτως στο μυαλό του εργοδότη σου δεν μπορείς να αποδώσεις κιόλας. Που αυτό πολλές φορές δεν ισχύει στην πραγματικότητα. Ίσως τις περισσότερες φορές δεν ισχύει. Ειδικά σε θέσεις οι οποίες απαιτούν εμπειρία ή πολύ μεγάλη ευθύνη, φαίνεται ότι άνθρωποι οι οποίοι είναι γύρω στα 50 ανταποκρίνονται πολύ καλύτερα σε αυτές τις θέσεις. Παρ' όλα αυτά μπορεί να θεωρηθούν γερασμένοι και ότι δεν θα αποδώσουν όσο ένας νεότερος στην ίδια θέση εργασίας. Φαντάζομαι όμως πως πάλι αυτό είναι σχετικό, δηλαδή ανάλογα με το χώρο στον οποίο βρίσκεσαι. Αν είσαι σε κάποια, να σου πω, ειδική μονάδα του στρατού που απαιτείται φυσική ρώμη, αντοχή κλπ. Ναι, εκεί μετράει η ηλικία και πρέπει να μετράει η ηλικία σε κάποια τέτοια απόσταση, δεν το συζητάω. Αλλά σε πάρα πολλές άλλες, θα έλεγα, θέσεις, όπως και στη δικιά σου, σε γιατρός, ίσως οι νέοι γιατροί αντιμετωπίζουν και αυτό το δικό τους ηλικιακό ρατσισμό. Ότι μπορεί να είσαι πάρα πολύ skilled, να έχεις πολύ μεγάλη εμπειρία, να έχεις πολύ μεγάλη γνώση, ίσως σε σύγκριση και με κάποιον πολύ μεγαλύτερό σου, αλλά να μην σε εμπιστεύονται, ας πούμε, οι ασθενείς αρκετά λόγω του νεαρού της ηλικίας σου. Ποιο από τα δύο φύλλα θεωρείς το βιώνει πιο έντονα αυτό, οι γυναίκες ή οι άντρες? Νομίζω πως είναι οι γυναίκες, γιατί οι γυναίκες πάντα είχαν μεγαλύτερη πίεση, κοινωνική πίεση, στο να παραμείνουν όμορφες και νέες. Νομίζω πως αυτό συνδέεται και με την θέση τους ως μητέρες ή ως γόνιμες γυναίκες, και άρα κατ' επέκταση όταν χάσουν την γονιμότητά τους δεν θεωρούνται πια άξιες. Δεν ξέρω αν είναι μόνο αυτό, αλλά σίγουρα είναι και αυτό. Απ' την άλλη πρέπει να καταλάβουμε πως μια γυναίκα δεν είναι μόνο σε αυτό τον πλανήτη για να κάνει παιδιά και τέλος. Θέλω να πω ότι, όπως όλοι οι υπόλοιποι άνθρωποι, έχει να προσφέρει πάρα πολλά πράγματα στην κοινωνία. Σίγουρα δηλαδή έχουν περισσότερο ψυχολογικό βάρος όταν γερνάνε σε σχέση με έναν άντρα. Και το βλέπουμε καθημερινά στη δουλειά μας αυτό. Αυτό θεωρείς πως έχει να κάνει με την εποχή? Είναι μια πίεση που ασκείται στις γυναίκες λόγω της εποχής, λόγω των social media, λόγω της τηλεόρασης, λόγω της συνεχής έκθεσης σε όλες αυτές τις μορφές, ας πούμε, τις γυναικείες, τις παρουσίες, ας πούμε, τις υπερεμφανίσιμες, περιποιημένες, καλοπισμένες κλπ. Θεωρείς πως έχει αυτό να κάνει ή ήταν κάτι το οποίο ίσχυε από πάντα? Κοίταξε να δεις. Νομίζω πως διαχρονικά οι γυναίκες είχαν μεγαλύτερη πίεση στο να παραμείνουν πιο νέες, πιο όμορφες. Τώρα αυτό αρχίζει, περνάει και στους άντρες, να παραμείνουν νέοι, να παραμείνουν όμορφοι. Βλέπει, ας πούμε, looks maxing, όπως το λένε, ή κάποια άλλα χαρακτηριστικά, κάποια άλλα trends τα οποία υπάρχουν για τους άντρες. Αλλά θα μείνω σε αυτό που είπες για τα social media. Έχουν αλλάξει τα social media την εικόνα που έχει μια γυναίκα για το πώς πρέπει να είναι. Αντίστοιχα και για τους άντρες, αλλά σίγουρα υπάρχει μια διαστρέβλωση της εικόνας του όμορφου, η οποία διαστρεβλώνεται από την εικόνα του απίθανου. Δηλαδή δεν υπάρχει δέρμα χωρίς πόρους ή χωρίς καμία γραμμή. Δεν υπάρχει δέρμα όπως ένα φίλτρο στο TikTok. Οπότε βλέποντας συνεχώς αυτές τις εικόνες, ασυναίσθητα δημιουργούμε ένα νέο ιδανικό για την ομορφιά. Μία νέα, ας πούμε, ιδανική εικόνα για το πώς πρέπει να μοιάζουμε, χωρίς να το θέλουμε. Ακόμα και αν ξέρουμε ότι αυτό είναι ένα φίλτρο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στον πλαστικό χειρουργό και τους δείχνουν φωτογραφίες στις οποίες θέλουν να μοιάσουν, στις οποίες έχουν βάλει ένα φίλτρο από το TikTok. Δηλαδή αυτό μου έχει συμβεί. Έχει έρθει γυναίκα στο ιατρείο και κρατάει φωτογραφία
μαζί της, η οποία είναι η φωτογραφία από ένα φίλτρο που χρησιμοποίησε στο Instagram συγκεκριμένα. Οι γυναίκες οι οποίες είναι γύρω στις 40 συνήθως δεν χρησιμοποιούν TikTok, έχουν το Instagram. Παρόλα αυτά, και εκεί υπάρχουν φίλτρα. Και είχε ένα φίλτρο από αυτό που σου μεγαλώνει τα ζυγωματικά, σου ψηλώνει τα φρύδια και σου μεγαλώνει λίγο τα χείλη και μου λέει έτσι θέλω να μου κάνεις. Έτσι θέλω να γίνω. Απίστευτο. Εκεί πέρα μερικές φορές δεν ξέρεις τι να πεις. Δηλαδή πρέπει να πάρεις μια ανάσα πρώτα και μετά έτσι να απαντήσεις, και πρέπει να απαντήσεις με ειλικρίνεια, γιατί δεν γίνεται να κυνηγήσουμε την εικόνα ενός φίλτρου. Είναι απίθανο. Μπορεί όμως να σου δώσει αυτό και μια αλφα κατεύθυνση στην. Δηλαδή, να πεις ότι ξέρεις τι, όχι, ας πούμε, πρέπει να βελτιώσουμε την ποιότητα δέρματος. Να σου δώσει μια κατεύθυνση όσον αφορά το τι πρέπει να βελτιώσουμε. Αυτή η τύπησα προφανώς θέλει περισσότερα ζυγωματικά. Θέλει χείλη. Εννοείται managing her expectations. Πάντα, δηλαδή το να μανατζάρισες λίγο τις προσδοκίες της. Έτσι ακριβώς, ναι. Πρέπει να μανατζάρεις τις προσδοκίες. Καταλαβαίνω τι λες, ότι μπορεί να σου δώσουν μια κατεύθυνση και τα φίλτρα για το πώς θα ήμουν με λίγο μεγαλύτερα ζυγωματικά, πώς θα ήμουν με μεγαλύτερα χείλη, μου αρέσει, ναι, οκ, πάμε να το εφαρμόσουμε, όπως αυτά τα φίλτρα για τα κουρέματα. Δεν διαφωνώ, απλά νομίζω πως το καλό που έχουν να σου προσφέρουν είναι λιγότερο σε σχέση με το κακό που μπορούν να σου κάνουν αυτά τα φίλτρα. Γιατί, ξαναλέω, διαστρεβλώνουν την αντίληψή σου για το ποιο είναι ένα καλό αισθητικό αποτέλεσμα και ποιο είναι, ας πούμε, το ιδανικό. Πλέον το ιδανικό είναι χωρίς πόρους, χωρίς λεπτές γραμμές, είναι παντού γύρω μας και θέλουμε να το πετύχουμε. Είναι σχεδόν απίθανο αυτό. Τις προάλλες ήρθε μια γυναίκα 45 χρονών χωρίς να έχει βάλει αντιλιακό ποτέ στη ζωή της, στα Ανατολικά, που είναι το ένα μας ιατρείο, με πάρα πολύ έκθεση στον ήλιο, και μου ζήτησε glass skin. Το πρώτο που ήθελα να ρωτήσω είναι, μα πού το άκουσες το glass skin? Από πού και ως πού? Θέλω να πω ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσγειωμένοι και να καταλαβαίνουμε τι είναι εφικτό και τι δεν είναι όταν μιλάμε για αισθητική ιατρική. Αυτή η γυναίκα μπορεί να καταλήξει να ξοδέψει πάρα πολλά χρήματα για να προσπαθήσει να πετύχει ένα αποτέλεσμα το οποίο, αν δεν έχεις ένα γονιδιακό υπόβαθρο, αν δεν κάνεις πάρα πολλές θεραπείες και αν δεν έχεις φροντίσει το δέρμα σου διαχρονικά τα προηγούμενα χρόνια, μπορεί να μην το πετύχεις ποτέ. Οπότε δεν χρειάζεται να προσπαθούμε όλοι για ένα glass skin ή για foxy eyes ή για, δεν ξέρω, Russian lips. Δεν ξέρω, οι Ρωσίδες έχουν Russian lips. Πολλές από όσο ξέρω ισχύει αυτό το πράγμα. Έχω εκφέρει ξανά την άποψή μου πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εγώ θεωρώ πως σε αυτές τις γυναίκες του Ανατολικού Μπλοκ και Ρωσία μεριά, τους πηγαίνει αυτό στους αρκετές. Απλά αυτό όταν εφαρμόζεται στις γυναίκες εδώ, τις μεσογειακές ακριβώς, απλά δεν ταιριάζει. Δεν ξέρω τι πηγαίνει στις Ρωσίδες, είναι τα ζυγωματικά τους, είναι τα πρόσωπά τους, τα οποία έχουν αυτή την προς τα πάνω κύρτωση, αλλά θεωρώ πως οι γυναίκες εδώ πέρα δεν πηγαίνει τόσο. Στο ζητάνε συχνά, έρχονται, σου λένε κάνε μου έτσι, κάνε μου τα χείλη έτσι. Έρχονται και άνθρωποι οι οποίοι θέλουν κάτι συγκεκριμένο ή κάτι υπερβολικό, αλλά λόγω της έκθεσης που έχουμε στα social media, νομίζω πως οι άνθρωποι οι οποίοι θα προσελκύσουμε είναι και άνθρωποι οι οποίοι έχουν κοινές γραμμές για το ωραίο με εμάς και δεν ζητούν την υπερβολή, καθώς αυτό προβάλλουμε ότι κάνουμε και πρεσβεύουμε. Οπότε έρχονται κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι, λιγότεροι βέβαια, οφείλεις να τους εξηγήσεις ότι αυτό που σου ζητάν μπορεί να μην ταιριάζει με τις ιδανικές αναλογίες, ας πούμε, για ένα πρόσωπο ή τις αναλογίες που πρέπει να έχει ένα πρόσωπο μια συγκεκριμένης φυλής
Και το λέω αυτό γιατί τα χείλη μιας μαύρης γυναίκας μπορεί να έχουν αναλογία 1:1. Δηλαδή, το άνω χείλος να είναι ίσου ύψους με το κάτω. Και αυτό να είναι πολύ φυσιολογικό και όμορφο. Αντίστοιχα όμως, αν πάρεις μια κεντροευρωπαία γυναίκα και τις μεγαλώσεις τα χείλη της για να έχουν αναλογία 1:1, αυτό συνήθως δεν είναι αισθητικά ωραίο και δεν δένει με την υπόλοιπη εμφάνισή της. Αυτό είχα μεγάλη απορία. Έρχεται ένας ασθενής σε σένα και σου λέει: γιατρέ, θέλω να μου βάλεις ζυγωματικά, θέλω να μου κάνεις αυτό, εκείνο, θέλω να μου κάνεις το πηγούνι λίγο πιο έντονο. Και επιμένει σε αυτό. Τι κάνεις? Το κάνεις ούτως ή άλλως, ακόμα και αν διαφωνείς με αυτό? Γιατί το λέει, για παράδειγμα, ασθενής, τον συμβουλεύεις, αλλά το κάνεις? Το απορρίπτεις τελείως σαν πρόταση? Πώς το προσεγγίζεις? Αν μπορέσεις και τους εξηγήσεις ότι αυτό το οποίο ζητούν μπορεί να ξεφεύγει από τις συνηθισμένες αναλογίες, γιατί μπορεί να μην το γνωρίζουν και παρόλα αυτά το θέλουν, αν αυτό δεν τους δημιουργεί ένα παραπάνω πρόβλημα στην υγεία τους ή μία μόνιμη παραμόρφωση, θα τους το προσφέρω. Και αυτό γιατί αναγνωρίζω πλέον ότι η αισθητική είναι κάτι υποκειμενικό και αν δεν βλάπτεις τον ασθενή σου, πρέπει να του το προσφέρεις. Οπότε είναι λίγο περίπλοκη η απάντηση, αλλά δεν είναι απολύτως όχι ή απολύτως ναι. Δεν θεωρείς πως αυτό αποτελεί όμως ένα βαθμό αρνητική διαφήμιση των στάνταρτ σου? Γιατί εγώ, ας πούμε, σκεπτόμενος με κάποιους αρκετούς συνεργάτες μου, με τους οποίους υπάρχει τελείως διαφορετικό γούστο στο κομμάτι των βίντεο λήψεων, για παράδειγμα, και τα έργα τα οποία μου ζητά να φτιάξω είναι πολύ πιο υποδεέστερα από αυτό το οποίο θεωρώ εγώ υψηλό στάνταρ ή υψηλή αισθητική στο κομμάτι της εικόνας και του βίντεο, έχω επιλέξει να μην προχωράω αυτές τις συνεργασίες, γιατί θεωρώ πως αποτελούν κακή διαφήμιση. Πολλοί κόσμοι θα τους ρωτήσει ποιος τα έκανε αυτά τα χείλη, ποιος έκανε το βίντεο, και θα σου πούν ο Νίκος. Δεν θέλω να συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά εσύ θεωρείς πως είναι ένα κομμάτι το οποίο επιλέγεις να ακολουθήσεις, σωστά? Ναι, στα πλαίσια πάντα, ξαναλέω, της μη παραμόρφωσης. Δηλαδή, δίνεις κάτι από αυτό που θέλει ο ασθενής να πετύχει και πολλές φορές μπορεί και να το εκτιμήσει και να του αρέσει και να μείνει σε αυτό. Αλλά ξαναλέω, δεν είμαι απόλυτος και να πω ότι ξέρεις τι, θα ακολουθήσεις μόνο τη δική μου αισθητική και τέλος. Είναι εκεί. Ναι. Δεν είμαι έτσι πλέον. Γιατί εκτιμώ τον άνθρωπο ο οποίος με εμπιστεύεται και είμαι ειλικρινής μαζί του. Ξαναλέω, δεν χαϊδεύω τα αυτιά τους λέγοντας τους ότι ναι, τέλειο αυτό που θέλεις και φανταστικό και εμένα μου αρέσει. Τους εξηγώ πως έχει η κατάσταση και πολλές φορές ξέρεις τι μου λένε? Μου λένε αν πιστεύεις εσύ ότι δεν είναι ωραίο, σε εμπιστεύομαι. Και αυτό είναι το σημαντικό, γιατί πολλές φορές έρχονται άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι σίγουροι για το τι θέλουν να πετύχουν ή πιστεύουν ότι ένα συγκεκριμένο χαρακτηριστικό πάνω τους θέλει αλλαγή, αλλά μπορεί να μην είναι αυτό. Οπότε, ξαναλέω, πρέπει να κάνουμε μια πολύ αναλυτική προσέγγιση, να τους εξηγούμε τι πιστεύουμε εμείς, αλλά αν είμαστε σίγουροι για κάτι το οποίο θέλουν αυτοί έτσι ακριβώς, να σκεφτόμαστε τρόπους να τους το προσφέρουμε με ασφάλεια. Γενικά οι ασθενείς ακούνε? Γιατί φαντάζομαι πως υπάρχουν και κάποιοι αρκετά ξεροκέφαλοι, αλλά όταν τον εμπιστεύεις τον άλλο σαν γιατρό και σου λέει, ας πούμε, κάποια πράγματα, τους αλλάζει γενικά γνώμη? Τους βλέπεις να ακούν? Γενικά οι ασθενείς ακούνε. Δηλαδή αυτά τα περιστατικά για τα οποία μιλάμε τώρα παίζει συνολικά να είναι 3-4 τα τελευταία 5 χρόνια που ασχολούμαι με την αισθητική ιατρική. Σου λένε εγώ θέλω αυτό, γιατρέ, απλά κάντο. Just do it. Ναι. Και που εν πάση περιπτώσει θα γίνει όλη αυτή η κουβέντα περί φυσικού, θα ελέγξουμε αν είναι δυνατόν να γίνει και να είναι αναστρέψιμο και θα το κάνουμε. Αλλά είναι λίγοι, γενικά οι ασθενείς ακούνε.
έρχονται γιατί θέλουν να σε εμπιστευτούν ή γιατί έχουν ακούσει για σένα, έχουν δει μια άλλη δουλειά σου. Θέλουν να κάνουν κάτι ίσως πάνω τους, φαντάζομαι και αυτό, δηλαδή. Θέλουν να κάνουν κάτι, δεν ξέρουν οι σωστοί, έτσι. Αυτό είναι πολύ συχνό. Έρχονται για αυτό που λέμε ένα consultation. Δηλαδή, και μου λένε, ξέρεις τι, δες εσύ τι πιστεύεις ότι μπορούμε να βελτιώσουμε. Γιατί πολλές φορές έρχονται σε εμάς ασθενείς οι οποίοι θέλουν να φανούν πιο ξεκούραστοι ή θέλουν να φανούν λίγο νεότεροι ή θέλουν να φανούν απλά όπως ήταν πριν από 1-2 χρόνια. Και πρέπει εσύ να βρεις τι είναι αυτό που πρέπει να βελτιώσεις ή να αλλάξεις ή να τροποποιήσεις για να τους το δώσεις αυτό. Έρχονται δηλαδή με ένα γενικό αίτημα που συνήθως συνδέεται και με ένα συναίσθημα. Μου λένε φαίνομαι κουρασμένος ή φαίνομαι θυμωμένος. Αυτά είναι τα πιο συχνά που ακούμε και που πρέπει να βρούμε μια λύση εμείς. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Φαντάζομαι συμβαίνει. Όχι, φαντάζομαι. Ξεκάθαρα συμβαίνει με όλες τις δουλειές. Δηλαδή πηγαίνεις, ας πούμε, σε έναν τεχνικό ή ένα μηχανικό και λες: θέλω για το σπίτι μου αυτό και αυτό και αυτό. Και το έχω φανταστεί έτσι και εγώ το έχω φανταστεί έτσι κι αλλιώς. Και θέλω μια αλφα βελτίωση. Και αυτός βάζει την εμπειρία σου, τα βάζει κάτω και σου λέει: έχουμε αυτό και αυτό και εκείνο το θέμα. Αυτό το οποίο λες δεν είναι εφικτό, ή έλα να δεις την άλλη μεριά. Και αφήνεις ουσιαστικά σε αυτόν, τον εμπιστεύεσαι και σε κατευθύνει αυτός βάσει των όσων ξέρει. Για αυτό το κομμάτι. Αυτό είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρουσα η διαδικασία και φαντάζομαι στο κομμάτι της ιατρικής έρχονται και σας εμπιστεύονται. Συνδέεται όμως με την υγεία. Συνδέεται πολύ στενά με την ψυχική υγεία. Το να αισθάνεσαι όμορφος, το να παίρνεις μια αυτοπεποίθηση από την εξωτερική σου εμφάνιση. Είναι εντυπωσιακό πως άνθρωποι οι οποίοι απλά κάνανε ένα botox έρχονται πίσω χαρούμενοι λέγοντας ότι γιατρέ μου έβγαλες 5 χρόνια κούρασης από πάνω μου. Είναι εντυπωσιακό να στο λέει αυτό. Υπάρχει και το feedback που παίρνουν από τον ίδιο τους τον εαυτό όταν κοιτιούνται στον καθρέφτη. Θεωρείς πως πλέον ο κόσμος έχει πιο εύκολα πρόσβαση σε αυτές τις αισθητικές παρεμβάσεις? Και αν ναι, είναι όλος ο κόσμος, είναι συγκεκριμένης τάξης, είναι της μέσης τάξης ή πιο υψηλής? Ποιοι έχουν πρόσβαση στην αισθητική ιατρική? Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότεροι άνθρωποι έχουν πρόσβαση στην αισθητική ιατρική. Θεωρώ πως έχει γίνει και πιο διαδεδομένη η αισθητική ιατρική. Παρόλα αυτά, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το να αφιερώνεις χρήματα στην αισθητική ιατρική παραμένει ένα προνόμιο. Δηλαδή, σίγουρα είναι το προνόμιο της μέσης, ας πούμε της μεσαίας τάξης και πάνω προνόμιο. Και αυτό γιατί ένας άνθρωπος της εργατικής τάξης τις περισσότερες φορές δεν έχει τα χρήματα ή το χρόνο να αφιερώσει στην αισθητική ιατρική. Και αν το κάνει θα κόψει από κάπου αλλού. Δηλαδή θα κόψει από τη διασκέδασή του. Θα κόψει από το να φάει ποιοτικά. Θα κόψει από το να πάει διακοπές. Σίγουρα η αισθητική ιατρική είναι προνόμιο. Και σίγουρα κατ' επέκταση πλέον και η περιποίηση και το να είσαι όμορφος είναι ένα προνόμιο. Γιατί απαιτεί χρόνο και χρήματα για να το κάνεις αυτό. Και εδώ είναι ο αντίλογός μου, να σου πω αλήθεια, σε αυτό το κομμάτι, ότι πλέον δεν είναι τόσο εύκολο. Λες πως αποτελεί προνόμιο η πρόσβαση στις αισθητικές παρεμβάσεις, στην αισθητική ιατρική και, όπως το είπες, στην περιποίηση, στην αυτοσυντήρηση του σώματος, της ομορφιάς κλπ. Ότι πλέον είναι πολύ πιο δύσκολο να διαχωρίσεις έναν πλούσιο ίσως άνθρωπο από έναν πιο λιγότερο εύπορο.
Γιατί και οι μεν και οι δε μπορούν να έχουν την εμφάνισή τους αψεγάδιαστη, ο άλλος να κυκλοφορεί για παράδειγμα με ένα κουστούμι ή με ένα κινητό ακριβό, και αυτό να σου δίνει μια τελείως διαστρεβλωμένη εικόνα του σε ποια τάξη ανήκει. Κατάλαβες, όπως πολλοί κόσμοι κυκλοφορεί με τις τεράστιες τζιπάρες και επιστρέφει στο διάρρη του, στο Παγκράτη. Ή, whatever, να μην θίξουμε περιοχές. Ή επιστρέφει στο διάρρη του οπουδήποτε. Ξέρετε, να πάμε και εμείς τώρα. Αγαπάμε Παγκράτη. Λοιπόν, οπότε δεν θεωρείς πως κάποιες φορές είναι πιο δύσκολο να πεις ότι αυτός ανήκει σε αυτή την τάξη? Δηλαδή, πλούσιοι και φτωχοί, το πούμε έτσι, δίνονται και εμφανίζονται πάνω κάτω από τον ίδιο τρόπο. Περιποιούνται, έχουν ακριβά κινητά. Right? Καταλαβαίνω τι λες. Αυτό γίνεται κατά κύριο λόγο στη σύγκριση της μεσαίας και μιας ανώτερης τάξης. Εκεί υπάρχει αυτή η προσπάθεια, η υπερπροσπάθεια να χαθούν τα όρια. Ναι, να χαθούν τα όρια. Γιατί στην εργατική τάξη τα πράγματα είναι αλλιώς. Ούτε μπορείς να νοικιάσεις ένα πολύ ακριβό αμάξι για να το κυκλοφορείς, ούτε ίσως μπορείς να κάνεις τόσες αισθητικές επεμβάσεις, ούτε να βρεις αυτό το κοστούμι για να το φοράς και να επιστρέφεις στο σπίτι σου, στο Παγκράτη. Δηλαδή, όντως υπάρχει αυτό που λες. Πάντα υπήρχε η προσπάθεια ανθρώπων οι οποίοι είναι σε μια συγκεκριμένη τάξη να φανούν ότι είναι στην αμέσως επόμενη τάξη. Στην αμέσως μεθεπόμενη. Στην αμέσως μεθεπόμενη τάξη. Αλλά νομίζω πως υπάρχει και ένα όριο στο πόσο συμβαίνει αυτό και στο ότι ένας εργαζόμενος μισθωτός που παίρνει 750 ή 800 ευρώ ενδεχομένως να μην μπορεί να κάνει και τα βασικά από αυτά που συζητάμε για ρούχα, αμάξια και βασικά τέλος πάντων στοιχεία που αναφέρεις. Να μην έχει αυτοκίνητο για παράδειγμα. Αυτός ο άνθρωπος δεν θα μπει στη δικασία να φορέσει κουστούμι, να πληρώσει κουστούμι για να περπατήσει στον δρόμο. Ναι. Υπάρχει αυτό που λες. Το βλέπουμε και φαίνεται και στη δικιά μας δουλειά. Και άνθρωποι της μεσαίας τάξης ξοδεύουν ίσως και μεγαλύτερα ποσά χρημάτων για να φανούν πιο όμορφοι, έτσι, στα πλαίσια περιποίησης της εμφάνισής τους. Αλλά σίγουρα αυτό συμβαίνει εκεί, στη μεσαία τάξη. Μεσαία τάξη, όχι στην εργατική για παράδειγμα. Ναι. Θεωρείς κάτι πολύ σημαντικό. Θεωρείς πως τα social media έχουν κάνει καλό στον κόσμο, με την έννοια ότι τον έχουν αφυπνίσει όσον αφορά το κομμάτι της εμφάνισης, γιατί εκτίθεται ο κόσμος εκεί πέρα σε διάφορα πρότυπα, σε διάφορα standards ομορφιάς, και ίσως αρκετές γυναίκες ή άντρες οι οποίοι υπό άλλες συνθήκες δεν θα σκεφτόντουσαν να κάνουν κάτι για τον εαυτό τους, ή να περιποιηθούν, να γυμναστούν ή να κάνουν οποιαδήποτε αισθητική παρέμβαση. Επειδή εκτίθονται σε αυτό, σου λέει: όπα, υπάρχει και αυτό το κομμάτι. Μήπως πρέπει να κάνω κι εγώ κάτι για τον εαυτό μου? Μήπως πρέπει να μην κυκλοφορώ έξω σαν. Τέλος, να μην κυκλοφορώ έξω απεριποίητος ή απεριποίητη? Θεωρείς έχουν επηρεάσει αρνητικά ή θετικά τον κόσμο? Πριν από μερικές δεκαετίες μπορούσαμε να συγκρίνουμε τον εαυτό μας μόνο με τον άμεσο κοινωνικό περίγυρό μας και ίσως με 1-2 φιγούρες οι οποίες κυκλοφορούσαν στην τηλεόραση. Το τελευταίο διάστημα αυτή η σύγκριση έχει επεκταθεί και συγκρίνουμε πλέον τον εαυτό μας με πολύ περισσότερο κόσμο και αυτό έχει δυσκολέψει τα πράγματα. Νομίζω λοιπόν πως αυτή η υπερέκθεση στα social media κυρίως έχει κάνει κακό όσον αφορά, ας πούμε, την ανάγκη να είμαστε όμορφοι. Και πριν τα social media υπήρχε η έννοια της ομορφιάς, της περιποίησης. Ακόμα και πριν από, ας πούμε, την τηλεόραση και πολύ πριν, η περιποίηση μπορεί να ξεκίνησε και στην αρχαία Αίγυπτο. Έτσι. Ή ακόμα πιο πριν, στην αρχαία Κίνα. Υπήρχαν αυτά τα standards, ας πούμε, ομορφιάς. Υπήρχαν standards ομορφιάς. Έτσι. Υπήρχε περιποίηση. Δεν υπήρχε όμως αυτή η υπερέκθεση και υπερσύγκριση
με τους γύρω μας. Και μάλιστα τα τελευταία χρόνια είπαμε ότι τα social media κάνουν μια ύπουλη σύγκριση με κάτι το οποίο δεν είναι φυσικά εφικτό. Με φίλτρα. Συγκρίνουμε τον εαυτό μας με φίλτρα και με... τέλειο φωτισμό, κάμερες, και συγκεκριμένες συνθήκες, συγκεκριμένα φώτα, και συγκρίνουμε την καθημερινότητά μας με αυτό. Οπότε είναι μια αθέμητη σύγκριση αυτή. Κατά κύριο λόγο έχουν βλάψει. Δεν λέω ότι έχουν βλάψει τους πάντες. Καλή ώρα, το δικό μου επάγγελμα σφίζει. Έτσι. Αλλά και έχει γίνει πιο αναγνωρίσιμο. Βέβαια, μπορεί να γίνει και πιο δύσκολο παράλληλα, right? Γιατί πλέον οι άνθρωποι έχουν άλλα standards. Μπορεί να του κάνει κάτι πολύ καλό, πολύ καλή δουλειά, όπως έχω δει πάρα πολύ διακριτικά αποτελέσματα από την κλινική σας. Αλλά ο άλλος σου λέει: όχι, this is not enough. Έχω άλλα standards τώρα. Θέλω πιο έτσι, πιο έντονα σε πιο. Άλλες κατά βάση έχει βοηθήσει, ας πούμε, εσάς, αλλά δυσκολεύει τον κόσμο. Δυσκολεύει πολύ τον κόσμο. Και είπαμε, έχει αλλάξει και τα standards λίγο, έτσι. Επειδή είπες για ότι εγώ θέλω πιο πολύ. Έχει αλλάξει ακόμα και την αίσθησή μας για το τι είναι φυσικό. Δηλαδή, το τι είναι φυσικό πλέον είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που ήταν πριν από μια δεκαετία. Γιατί πλέον έχουμε πάρα πολύ έντονη έκθεση στα μεγάλα χείλη, στην αυξητική στήθους, στο να μην έχει κανένας ρητίδες γύρω από τα μάτια μας. Άρα το φυσικό έχει αλλάξει, η έννοια του φυσικού. Δεν είναι κακό αυτό απαραίτητα, αλλά έχει αλλάξει και πρέπει να το αναγνωρίζουμε αυτό. Για μένα πάντως είναι σημαντικό να πληρούνται κάποια standards και ο κόσμος γενικά. Δεν ξέρω, θεωρώ πως η πίεση του να γίνεις καλύτερος σε όποιον τομέα μπορείς, σε όποια παράμετρο, ας πούμε, μπορείς τη ζωή σου, είτε αυτό είναι η οικονομική σου κατάσταση, είτε αυτό είναι το μορφωτικό σου επίπεδο, είτε αυτό είναι η εμφάνισή σου, η πίεση είναι θετική από τον περίγυρο. Δηλαδή σε ξεκουνάει, σε κάνει ίσως να αισθάνεσαι άβολα, σε κάνει να θες να φύγεις από το state στο οποίο είσαι και να ανελιχθείς σε κάτι πιο υψηλό. Οπότε ίσως σαν ενήλικας αυτό να σε βοηθάει σε κάποιες περιπτώσεις. Εντάξει, πάντα εννοείται, ναι, με μια επιφύλαξη, ας το πούμε έτσι. Αλλά αυτό το οποίο ίσως ο πληθυσμός ο οποίος ίσως να πλήγεται περισσότερο από αυτό είναι τα παιδιά. Σου έρχονται ίσως τα παιδιά εκτίθονται ίσως πολύ περισσότερο από τους ενήλικες στα social media. Σου έρχονται παιδιά στο ιατρείο τύπου έφηβοι, δεν ξέρω, πιο μικρά. Εκτίθενται περισσότερο τα παιδιά και είναι και πιο εύπλαστα στον τρόπο που αντιλαμβάνονται την ομορφιά. Έτσι, τώρα ξεκινούν να αντιλαμβάνονται την ομορφιά, να συγκρίνουν τον εαυτό τους με τους γύρω τους, και όταν δεν συγκρίνουν με τους συμμαθητές τους, αλλά συγκρίνουν με αυτά που βλέπουν σε κάποιον influencer που ακολουθούν ή σε random reels τα οποία βλέπουν στο TikTok, σίγουρα δημιουργούν και μία ψευδαίσθηση για το τι είναι φυσικό, τι είναι εφικτό, περισσότερο από τους ενήλικες. Βλέπουμε πολλά παιδιά στα ιατρεία μας, γιατί είναι δερματολογικές κλινικές τα ιατρεία που εργάζομαι, και βλέπουμε πολλά παιδιά τα οποία έρχονται για να θεραπεύσουν την ακμή τους. Το εντυπωσιακό σε αυτά τα παιδιά, σε πολλά από αυτά τα παιδιά, είναι ότι μπορεί να έχουν δοκιμάσει 5-6 διαφορετικά προϊόντα περιποίησης του δέρματος ή να κάνουν ολόκληρα skincare routines με layering, όπως λέμε, δηλαδή να κάνουν το ένα πάνω στο άλλο συστατικών για να θεραπεύσουν την ακμή τους. Τα οποία τα έχουν δει στο Instagram. Τα οποία τα έχουν δει συνήθως στο TikTok και τους έχουν πλασαριστεί μέσα από εκεί. Τους έχουν πουληθεί βασικά. Ποιος είναι ο ρόλος των γιατρών σε αυτό? Τι μπορεί να κάνει, ας πούμε, ο σύγχρονος γιατρός
που έχει και ένα αλφα κοινό σε αυτές τις πλατφόρμες για να αντιπαλέψει αυτή την τάση. Ο σύγχρονος γιατρός πρέπει να είναι πάντα ειλικρινής, να καταρρίπτει μύθους οι οποίοι υπάρχουν γύρω από την περιποίηση και για τα πρότυπα της ομορφιάς και να προάγει απαραίτητος πρώτα απ' όλα την υγεία τη συνολική και μετά την υγεία της εξωτερικής εμφάνισης. Οπότε οφείλουμε να είμαστε εκεί έξω οι γιατροί. Οφείλουμε να είμαστε και στα social media για να δίνουμε τη δικιά μας κατεύθυνση στους ανθρώπους οι οποίοι την αναζητούν. Άρα θεωρείς επικίνδυνο το γεγονός ότι πλέον πάρα πολλοί κόσμος, ο οποίος δεν έχει κανένα επιστημονικό υπόβαθρο, έχει όμως μια καλή κάμερα και ένα φως πάνω από το κεφάλι του και είναι σε θέση να δώσει συμβουλές γύρω από το κομμάτι της υγείας σε νεαρά άτομα. Είναι όντως επικίνδυνο και μια συμβουλή επίσης για τον κόσμο, σε όλους, είναι προσέξτε ποιος σας δίνει συμβουλές. Είναι δύσκολο να διαλέξεις κάποιον για να σε συμβουλεύει. Το ιδανικότερο σενάριο είναι να επισκεφθείς ένα ιατρείο αν θες να πάρεις συμβουλές για την ομορφιά και την αισθητική ιατρική, παρά να το αναζητήσεις στα social media. Να υπάρχει δηλαδή ένα background. Να υπάρχει ένα επιστημονικό background και ένας στον οποίο θα του απευθυνθείς αργότερα υπεύθυνα. Θα σου δώσει συμβουλή και θα πάρει ευθύνη για αυτή τη συμβουλή. Μία τελευταία ερώτηση σημαντική για να κλείσουμε. Το γύρας είναι κάτι αναπόφευκτο. Τι μπορεί να κάνει ο κόσμος για να το καθυστερήσει, να το σταματήσει, ας το πούμε έτσι? Είναι μόνο οι επεμβατικές θεραπείες, είναι η αισθητική ιατρική, είναι το νηστέρι των πλαστικών? Όλα αυτά που λες σίγουρα δεν σταματάν το γύρας συνολικά. Το γύρας είναι μια βιολογική διαδικασία που ξεκινάει, σκέψου, από τα δομικά μας στοιχεία που είναι τα κύτταρα και μάλιστα τις χημικές αντιδράσεις που γίνονται μέσα στα κύτταρα. Ξεκινάει λοιπόν από τη βιοχημία στα κύτταρά μας και κατ' επέκταση γερνάει όλος μας ο οργανισμός. Αυτό έχει ένα αντίκτυπο στην εξωτερική μας εμφάνιση. Η αισθητική ιατρική μέχρι πρότινος αντιμετώπιζε την εξωτερική εμφάνιση ή μία, ας πούμε, επιφανειακή βιοχημία, τη βιοχημία μόνο του δέρματος. Οπότε βελτιώνει την κατάσταση του δέρματος, βελτιώνει την κατάσταση του λίπους κάτω από το δέρμα και μέχρι εκεί. Πλέον η ιατρική έχει προχωρήσει σε αυτό που λέμε longevity medicine. Το longevity medicine είναι βέβαια ένα ολόκληρο άλλο θέμα για να κάνουμε μια σειρά από podcast. Είναι μια πειραματική κατά κύριο λόγο ακόμα διαδικασία με πολλές έρευνες από πίσω, η οποία υπόσχεται ότι θα καθυστερήσει την κυταρική γύρανση, δηλαδή ότι θα καθυστερήσει το γύρας εκ των έσω, αναστέλλοντας κάποιες διαδικασίες γύρανσης οι οποίες έχει αποδειχθεί ότι συμβαίνουν επιστημονικά. Ουσιαστικά, longevity medicine, για μια διευκρίνηση, είναι πώς ο τρόπος ζωής μπορεί να καθυστερήσει και να αποτελέσει ένα από τα πιο ισχυρά όπλα που έχουμε στη διαθεσιμότητά μας, στη διάθεσή μας, για να καθυστερήσουμε τη γύρανση. Και δεν εστιάζει ωστόσο στο κομμάτι αυτού της αισθητικής παρέμβασης που λες, ή της χειρουργικής παρέμβασης ίσως, που λες, OK, εδώ έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί λόγω κακού τρόπου ζωής, λόγω έκθεσης στον ήλιο κλπ. Και πάμε τώρα να το φτιάξουμε είτε με τον νηστέρι, με κάποια άμεση αισθητική επέμβαση. Σωστά. Οπότε το longevity medicine εστιάζει στους μικρούς και πολλούς παράγοντες οι οποίοι παίζουν το δικό τους ρόλο μακροπρόθεσμα στη γύρανση ή στην καθυστέρηση της γύρανσης του δέρματος. Σωστά. Όχι μόνο του δέρματος,
όλου του οργανισμού. Όλου του οργανισμού. Αχα, Όλου του οκ. οργανισμού. Οπότε δεν αφορά μόνο πλαστικούς και δερματολόγους. Όχι. Longevity. Αφορά κατά κύριο λόγο γιατρούς όμως. Και δεν αφορά μόνο τρόπο ζωής, αφορά τρόπο ζωής και κάποιες ιατρικές πράξεις, ιατρικές παρεμβάσεις. Άψογο. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σου. Εγώ σας ευχαριστώ. Χαρήκαμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο Olympic Podcast. Stay tuned.